λοιπόν έχουμε μαζί μας τον κύριο Γεώργιο Μιχαηλίδη, υποψήφιο δήμαρχο Κατερίνης, τον οποίο θα θέσουμε ορισμένα ερωτήματα, ξεκινώντας από το κύριε Μιχαηλίδη, αρχίσατε να συγκροτείτε τον δημοτικό σας συνδυασμό. Πρέπει καταρχήν να σας ευχαριστήσω για το γεγονός ότι επικοινωνώ μέσα από το site το δικό σας την Λευκαριά, την οποία όπως είναι πάγκινος γνωστό, εισέρχονται όλες οι ηλικίες, όλα τα χρώματα, όλες οι φυλέ της γης και φυσικά το θέμα που θέτεται είναι, όπως είναι άλλος γνωστό, ένα θέμα που με απασχολεί τουλάχιστον τα τελευταία 25 χρόνια ενασχολούμενος με την τοπική αυτοδιοίκηση, είτε με τον ένα είτε με τον άλλο τρόπο. Τώρα όμως νομίζω ότι ήρθε η ώρα για να αναλάβω και τις ευθύνες οι οποίες με αναλογούν και φυσικά και όλοι οι άλλοι συνάδελφοι που θα συγκροτήσουν τον συνδυασμό, ο οποίος σημειωτέων θα είναι υπερκομματικός, ενωτικός, με σημαία την πόλη και τα προβλήματά της, τους πολίτες με καθαρά μυαλά, με αξιοπρέπεια, με ηθική, με όχι μόνο δίκαιο νομικό, αλλά και με ηθικό δίκαιο, με κέντρο τον άνθρωπο, με κέντρο την αξιοπρεπή στάση απέναντι στην κοινωνία και με ανθρώπους που δεν είναι εγκλωβισμένοι σε κομματικά τερτύπια, με ανθρώπους που πραγματικά λάμπουν ως πρόσωπα, με καθαρά μυαλά, με αξιοπρεπή και όχι μόνο ηθική στάση αλλά και οικονομική τοποθέτηση, διότι θα έχει από όλες τις πτέρυγες της οικονομικής και κοινωνικής ζωής της πόλεως, με ανθρώπους που αγαπούν. Και όχι μόνο της πόλεως, διότι ο Δήμος τώρα συμπεριλαμβάνει και τα χωριά. Πολύ καλά το θέτεται το ζήτημα, από όλες τις δημοτικές και τοπικές κοινότητες, με ανθρώπους που αγαπούν την Εκκλησία, με ανθρώπους που αγαπούν την κοινωνία, με φιλάνθρωπα αισθήματα, και όταν λέω φιλάνθρωπα εννοώ που αγαπούν τον άνθρωπο όλων των κοινωνιών και των προβλημάτων της, με τους ανθρώπους με ειδικές δυνατότητες, με τους ανθρώπους που εκτιμούν τον Δήμο Κατερίνης, είτε ξεκινώντας από τα ορεινά του Αγίου Δημητρίου, είτε του Ελατοχωρίου, είτε αυτούς που ασχολούνται με τον τουρισμό της πόλεως, δηλαδή αναφέρομαι στα παράλια Κορινού, Παραλίας και Ολυμπιακής Ακτής. Με τους ξενοδόχους και με όλους εκείνους που αγωνίζονται πραγματικά να βγάλουν τίμια το ψωμί τους και που επενδύουν πραγματικά σε αυτό που λέμε στο μέλλον της πόλης. Στη νεολαία φυσικά, που θα είναι ο κινητήριος μοχλός αυτής της προσπάθειας, απλά επειδή υπάρχει ένα ζήτημα. Θα έχουμε και γυναίκες μέσα. Προφανώς, διότι στην συγκεκριμένη... Σήμερα είναι και η 8η αυτό Μαρτίου, ήθελα να σας ημέρα, πω, παγκόσμια πολύ ημέρα καλά το θέτετε. Χαιρετώ όλες εκείνες τις γυναίκες που αγωνίζονται για τα δικαιώματα, όχι μόνο τα δικά τους, αλλά και όλων εκείνων των γυναικών που βρίσκονται σε δεινή θέση, σε πολιτεύματα ολιγαρχικά και θρησκευτικά φονταμενταλιστικά, σε όλες εκείνες τις γυναίκες που αγωνίζονται ως αγωνίστριες για το δίκαιο, την κοινωνία, την ισότητα και την απεξάρτηση από κοινωνικές πληγές είτε του παρελθόντος είτε σημερινές.
Τώρα να πάμε, έχετε αρχίσει, ποια είναι τα μεγαλύτερα κατά εσάς προβλήματα που αντιμετωπίζει ο Δήμος μας, σε ποια θα δώσετε ιδιαίτερη βαρύτητα εάν εκλεγείτε Δήμαρχος? Λοιπόν, πρώτα ο Θεός σας λέω ότι έχουμε σχεδιάσει και συνομιλούσα σήμερα με κάποιον επιφανή πολίτη της πόλεως που μου είπε ποιο είναι το πρώτο ζητούμενο κατά σε, και λέω το πρώτο πρόβλημα είναι η ανεργία των νέων και η ανεργία των γυναικών. Φυσικά είναι ζητήματα βέβαια που άπτονται της κεντρικής πολιτικής κοινής, αλλά επειδή η δημοτική εξουσία, η δημοτική αρχή, εν πάση περιπτώσει δεν μου αρέσει ο όρος εξουσία, διότι η εξουσία ανάγει και ανάγεται σε άλλα δεδομένα. Πιστεύω κυρίαρχα ότι είναι διακονία, είναι υπηρεσία εις τον πολίτη. Η Δημοτική Αρχή θα πρέπει να θέσει ως πρώτη στο στόχο να κλείσει ένα πολύ δυσμενές και φοβερά σίγουρα άσχημο πρόβλημα που είναι η ανεργία. Το πρώτο είναι λοιπόν η ανεργία. Το δεύτερο είναι η αξιοποίηση όλων εκείνων των οικονομικών και ανθρωπογεωγραφικών πλεονεκτημάτων που υπάρχουν στο Δήμο Κατερίνης, ενώ δηλαδή ξεκινώντας από τον Άγιο Δημήτριο, το Ελατοχώρι, τη Ρητίνη, το βόρειο δυτικό τομέα που πρέπει να σπουδάσουμε, όπως λέμε, να τρέξουμε σε ζητήματα που άπτονται του αγροτουρισμού. Υπάρχουν πολλά προγράμματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που θα μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε. Σίγουρα το αγροτικό κεφάλαιο, πέρα από την οποιαδήποτε μονοκαλλιέργεια του καπνού και των σιτήρων, οι δεντρώδεις καλλιέργειες πρέπει να είναι πραγματικά εκείνες που θα πρέπει να αναπτυχθούν και κυρίως στον τομέα της λεγόμενης συνεταιριστικής διαδικασίας, γιατί ενώ παράγουμε, δυστυχώς δεν μπορούμε να κερδίσουμε τις αγορές ή στέλνουμε τα προϊόντα μας χωρίς τυποποίηση, και παρόλο που υπάρχει εδώ το τμήμα τυποποίησης και διακίνησης των αγροτικών προϊόντων, δυστυχώς δεν το χρησιμοποιούμε αυτό για να προχωρήσουμε, να κερδίσουμε τις αγορές και της Ανατολής και της Δύσης. Για τις παραλίες θα κάνετε, θα σας ικανοποιεί η σημερινή εικόνα που υπάρχει? Δεν θα έλεγα ότι είμαι ευχαριστημένος, υπάρχουν πολλά προβλήματα, έχουμε κατά καιρούς, μιλώ με ξενοδόχους, μιλώ με ανθρώπους των ενοικιαζομένων δωματίων, με εστιατόρες, με ανθρώπους που είναι στο χώρο γενικότερα της εστίασης και της ξενίας, φιλοξένειας εννοώ. Υπάρχουν πολλά προβλήματα. Υπάρχει το πρόβλημα, όπως είναι γνωστό, κυρίως το χειμώνα, με την είσοδο, την εισρωή υδάτων στο μισό της παραλίας, στον Κορινό το πρόβλημα της Ολυμπιάδας, είναι σαν το γεφύρι της Άρτας που δεν έχει λυθεί, και η Ολυμπιακή αυτή. Νομίζω ότι μπορούμε να τρέξουμε και να είμαστε και εμείς ανταγωνιστές της Χαλκιδικής και άλλων περιοχών, φυσικά και των νησιωτικών περιοχών. Για την πλατεία Δημοκρατίας ή Ευκαρπίδη, όπως συνηθίζετε να λέγεται, τι έχετε να πείτε, πώς το βλέπετε, την ανάπλαση της πλατείας, λοιπόν, πώς τη βλέπετε? Καταρχήν δεν είμαι κατά ενός έργου που γίνεται όταν γίνεται ορθώς. Το πρόβλημα είναι ότι το έργο έγινε ασυντόνιστα, έγινε απρογραμμάτιστα, έγινε χωρίς την δημοτική, αν θέλετε, συμφωνία, με την έννοια ότι ο Δήμαρχος ανέλαβε ως επώνυμος άρχον να κλείσει το κεφάλαιο αυτό και να το χρεωθεί ο ίδιος με τα όποια προβλήματα. Η αλήθεια είναι ότι δεν έγινε σωστά το έργο, είναι καλό έργο, δεν θα το μηδενίσω. Όπως βλέπουν οι πολίτες, είμαι πάντοτε μπροστά στη διαδικασία των έργων,
πολλές φορές έχω θέσει ζητήματα προβληματισμού και στο Δήμαρχο και στους, και στους ανθρώπους, ας πούμε, που εργάζονται εκεί. Δεν μηδενίζω το έργο. Είναι ένας χώρος ανάπλασης. Φυσικά είναι μια βιτρίνα στο έργο Χιολίδη, αλλά δεν είναι μόνο η Πλατεία Δημοκρατίας που θέλει ανάπλαση, δεν είναι μόνο η Πλατεία Δημοκρατίας που εκφράζει την Κατερίνη. Υπάρχουν πάρα πολλές περιοχές που θα πρέπει να λειτουργήσουν στο ίδιο, αν μη τι άλλο, στο ίσο επίπεδο. Λοιπόν. Το έργο δηλαδή δεν έγινε με τους όρους που έπρεπε να γίνει και αυτό είναι το άσχημο και φυσικά λοιπόν, θα πρέπει ο Δήμαρχος να μας πει επιτέλους πόσο θα κοστίσει αυτή η πλατεία, διότι ο λογαριασμός θα έρθει στους πολίτες μετά. Λοιπόν, κύριε Γεώργη Μιχαηλίδη, υποψήφι Δήμαρχε Κατερίνης Χρήστη Χυμαρώδης, θα μας πείτε και για να κλείσουμε την πρώτη μας συνέντευξη ένα μήνυμα. Για να κλείσουμε το καταρχήν, μήνυμα. Καταρχήν, εγώ σας λέω, εάν τελικά η κυβέρνηση, η κυβερνητική πλειοψηφία τέλος πάντων, και από ό,τι άκουσα και οι έτεροι βουλευτές, οι περισσότεροι συμφωνούν στο να κλείσει το κεφάλαιο με την τοπική αυτοδιοίκηση, δηλαδή πώς θα γίνουν οι εκλογές και όλα αυτά, εάν πράγματι κλείσει το κεφάλαιο κατά τον Άγιο Κωνσταντίνο που λέμε και την Αγία Ελένη 21 Μάη, εγώ επειδή έχω ένα ζήτημα και δεν το έχω μόνο εγώ, προφανώς και άλλοι υποψήφοι αν θα κατέβουν τελικά δεν μπορώ να το γνωρίζω, το πρόβλημα είναι εάν, ξέρετε, έχω 400 υποψηφίους και 400 υποψηφίους και χρειαστεί μετά να έχω το όριο των 70, καταλαβαίνετε ότι θα έχω ζήτημα. Γι' αυτό το λόγο περιμένω την Κυριακή των Αγίων Πάντων και εκεί θα τα πούμε μαζί με τους Άγιους Πάντες. Σας προσκαλώ στο Πανηγύρι της Εξοχής την πρώτη Κυριακή του Ιούνιου να δείτε ποια παιδιά θα συγκροτούν το ψηφοδέλτιό μου, που θα είναι παιδιά, όπως είπαμε, καθαρά χέρια όπως λέμε, και τίνουμε το χέρι πρόσκλησης προς όλες τις κατευθύνσεις να στηρίξουν. Ωραία. Το συνδυασμό. Ραντεβού στην Εξοχή την Κυριακή των Αγίων Πάντων. Ακριβώς. Ευχαριστώ πολύ για την ευκαιρία που μου δώσατε να πω με αυτά τα λίγα τα δεδομένα που θα ακολουθήσουν στη συνέχεια. Ευχαριστώ τους πολίτες, τους συμπολίτες μου, όλων των αποχρώσεων και όλων των απόψεων. Σας ευχαριστώ πολύ.